Ορίστε τη ρώτησα, το Χάρη Γερεμτζέ, co-founder της Hitplex, η οποία έφερε μια επαναστατική λύση στη διαχείριση της κορίωσης, έχοντας ήδη σηκώσει pre-seed funding από την TechScap. Η μου ερώτηση αφορά κυρίως την ψυχολογία του founder. Γιατί είναι ένας γολγοθάς, ο οποίος νομίζω ότι αυτός είναι ο πιο δύσκολος από όλους. Γιατί τραβάει ιστορίες από το 2017. Οπότε θέλω, άμα θέλεις, να μοιραστείς μαζί μας ποιο ήταν εκείνο το σημείο που φτάσατε πιο κοντά στο πάει στο καλό, θα τα αφήσω, και ποιο ήταν εκείνο το σημείο που έκανε το κλακ και λέτε εμείς είμαστε startuppers, αυτή είναι η φάση μας από εδώ και πέρα. Αρχικά θεωρώ σημαντικό το ότι παρότι είμαι 30, έχω ακόμα τα μαλλιά μου, οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί τα σκαμπανεβάσματα στη ζωή ενός founder είναι άπειρα. Και είναι πραγματικά άπειρα, δεν ξέρω αν κάποιος μπορεί καλά να το νιώσει, αν δεν έχει δική του επιχείρηση, αλλά είναι πάρα πολλά. Νομίζω ότι και τα δύο ισχύουν καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού σε αυτά που είπες, γιατί πολλές φορές σκεφτόσουν ότι δεν μπορώ άλλο, δεν αντέχω, θα τα παρατήσω. Και πολλές φορές όμως μετά, ως απάντηση, τουλάχιστον εμείς λέγαμε ότι όχι, είμαστε startup, είμαστε startuppers, θα βρούμε τρόπο να κινηθούμε πιο ευέλικτα και να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλα τα προβλήματα που μας έρχονται. Και γενικά, ό,τι πρόβλημα έρχονταν στην εταιρεία, με αυτόν τον τρόπο το αντιμετωπίζαμε. Παρότι στην αρχή θα πελαγώναμε, μετά λέγαμε: ωραία, πάμε να το κάνουμε να δουλέψει. Και θα το ξαναπώ, σίγουρα έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο και το network που είχαμε. Δηλαδή, το ότι σε μια δυσκολία μπορεί να σηκώσει το τηλέφωνο και να πάρει 5-10 άτομα και να σε βοηθήσουν, αυτό δεν είναι δεδομένο και το χτίζει όλο αυτό. Δηλαδή, δεν λέει το network το να είσαι μαϊντανό και να δίνει χαιρετούρε στου όλου και να γνωρίζεστε. Δηλαδή, να χτίζει πραγματικές σχέσεις με του άλλου ανθρώπου. Αυτό.